Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το γήπεδο της Νέας Ζήχνης. Καλός ελιγμός, πήρε την εξωτερική, γυρίζει την μπάλα στην μικρή περιοχή, κόπηκε αρχικά τους αμυντικούς παρά το γεγονός ότι ήρθε και ο Αλέξανδρος Δρολόγλου, ο οποίος στη συνέχεια και αυτός κόπηκε. Τα κουνάκι πίσω, εδώ η μπάλα απομακρύνεται, λέγεται εύκολα από Παπαδόπουλο. Πραζιούτη, Μαριάν και Κολοκασίδη. Πραζιούτης στο ημικύκλιο, προσωρινή απομάκρυνση της μπάλας από τον Λιαούρη και ήρθε ο Μιτσίου για να συνεισφέρει να γυρίσει μπάλα πίσω στον Ντίνο Γκρέτσα. Μιτσίου και Δρακούλης ξανά με τον Μιτσίου, στα πλάγια περιμένει ο σκόρερ Νικόδημος, αλλά εδώ θέλουν να βγάλουν αντεπίθεση φιλοξενούμενοι, δεν τα καταφέρνουν. Μαριάν. Ο Ντίνος. Λάθος ο Κολοκασίδης, δεν βρήκε τον Σαβίδη. Ζαγκώτας. Πραζιούτης στον Μαριάν, δυνατή. Γυρίζει μένω Μαριάν, αλλά η μπάλα είναι ήδη έξω. Πέρα στην μπάλα για τον Γκρέτσα. Πραζιούτης, τον κοντράρει ο Λιαούρης, αλλά με φάουλ. Φάουλ σε πρώτο χρόνο. Γυρίζει στη φάση πίσω, έρχεται ο Γιάννης. Ζαγόρας, Σένια, Γιάννης, Τσιαλίκης, Κικίδης, Παπαδόπουλος, Βαλάντης, Τσάτσος, Αγκάρης, Μπαδέκας. Με της μπάλας πήρε πλάγιο η Ζήχνη, αυτός θα εκτελέσει. Ιατρίδης γεμίζει. Κολοκασίδης, κεφαλιά προς τα πίσω. Πραζιούτης παίρνει πλάγιο. Ιατρίδης γεμίζει. Λιαούρης πέρασε μπάλα από τον Μιτσίου. Καμπούρης. Παλιά του Καμπούρης, σταματάει ο Γκρέτσα. Σηκώνει την μπάλα ο Γκρέτσα προς τον Χρήστο Δρακούλη. Την πήραν της Πεντάπολης, Μαριάν. Δρακούλης και Μαριάν. Μαριάν κερδισμένος. Κάθετη για το βολέ του γκολκίπερ. Πραζιούτης, απομακρύνει ο Παπαδόπουλος. Ξανά Πραζιούτης στον Μαριάν. Βγήκε στην περιοχή ο Μαριάν, τον επιτηρεί ο Γκρέτσα. Καλή προσπίεση από τον Μαριάν, τον κοντράρει ο Γκρέτσα, κόρνερ. Πραζιούτης. Out. Πραζιούτης. Μακριά ο Λιαούρης σε πλάγιο. Λάθος. Ζαγκώτας με Πραζιούτη. Βγαίνει κερδισμένος ο Πραζιούτης. Σουτάρει ο Πραζιούτης στο σώμα του Παπαδόπουλου. Στη συνέχεια σου του Ζαγκώτα στην κίνηση out. Μπέκα στην μπάλα στα πλάγια. Τσιότσιαλας. Στον Πραζιούτη. Πραζιούτης φέρει την μπάλα στο ύψος του πέναλτι. Απομακρύνει την μπάλα. Λαγιάου το Δελόγλου. Πραζιούτης. Θέλει να παίξει με το Τσιότσιαλα, η μπάλα είναι πλάγιο. Γκρέτσα. Γεωργιάδης. Γκρέτσα. Κολλάει μπάλα στη λάσπη. Πραζιούτης με τον Γκρέτσα που ξαναπαίρνει την μπάλα και κερδίζει το πλάγιο.